Λοιπόν, καλησπέρα. Πάμε να φτιάξουμε ψωμάκια χάμπουργκερ από ένα ζυμάρι 880 γραμμάρια, περίπου 900. Το διαιρέσαμε, βγάλαμε γύρω στα 3, 6, 9 ίσα κομμάτια, 90-100 γραμμάρια περίπου το κάθε κομμάτι. Και πάμε να σας δείξω πώς θα τα κάνουμε τώρα. Στρογγυλά, ολοστρόγγυλα κομμάτια. Βλέπετε εδώ πως είναι η ζύμη. Ωραίο το ζυμαράκι μας, ούτε κολλάει στα χέρια μας καθόλου. Και πάμε τώρα να δείτε τον τρόπο. Παίρνουμε δύο. Εγώ τα φτιάχνω πάνω στο τζάμι του τραπεζιού. Βλέπετε εδώ με τι τεχνική τα γυρίζουμε. Κοιτάξτε εδώ. Τα βλέπετε. Βγαίνουν όλο στρόγγυλα. Ίσα ίσα κλείνουμε το μπαλάκι κάτω από το χέρι μας. Το γυρίζουμε και είναι έτοιμο. Και τα βάζουμε σε λαδόκολλα. Εδώ ένα, σε απόσταση κάπως μεταξύ τους. Και πάμε να συνεχίσουμε. Παίρνουμε τα ζυμαράκια, ξανά το ίδιο. Κοιτάξτε εδώ. Τα βάζουμε στη λαδόκολλα. Ξανά εδώ. Εδώ. Ζυμάρι. Πολύ όμορφα. Έμεινε ένα τελευταίο. Και μετά θα σας δείξω και πώς θα τα σκίσουμε επί τόπου. Θα τα χαράξουμε δηλαδή από πάνω. Βλέπετε εσείς εδώ. Ξηραφάκια store. Τα παλιά, αυτά που ξυριζόντουσαν οι παππούδες μας πριν πολλά χρόνια. Προσεκτικά να μην σφαχτούμε, έτσι. Τα βάζουμε, τα φέρνω μπροστά μου. Λοιπόν, θα τα μοιράσω πιο σωστά. Γιατί αυτοί θα φουσκώσουν. Εδώ. Και τραβάμε χαρακές κάπου στο μισό εκατοστό. Εδώ. Εδώ. Τα βλέπετε. Τα χαράξαμε και είμαστε έτοιμοι να τα βάλουμε να φουσκώσουν για μισή ώρα, 40 λεπτά πιστεύω θα είναι. Θα έχουν διπλασιάσει τον όγκο τους και θα τα ψήσουμε για μισή ωρίτσα στους 170 βαθμούς. Μέχρι το επόμενο βίντεο, τα λέμε αργότερα.